αγάπη μου, πες μου σε παρακαλώ πολύ, η λίστα που έχω με τους καφέδες είναι σωστή? Δαμιανέ, ετοίμασε ό,τι σου λέω. Ένα μπουόντι γκολτ του κιλού. Ένα μπουόντι γκολ του κιλού. Ένα Jacobs μισό κιλό. Ένα Jacobs μισό κιλό. Ένα λουμίδι του κιλού. Ένα λουμίδι του κιλού. Μία συσκευασία λαβάτσα ρόσα με 80 κάψουλες. Ένα λαβάτσα ρόσα με 80 κάψουλες. Ένα Nescafe Gold. Ένα Nescafe Gold. Και ένα λαβάτσα ντεκάφε. Και ένα λαβάτσα ντεκαφέινε. Αυτά. Βρε αγάπη μου, αυτοί οι καφέδες θα μου κοστίσουν πάνω από 100 ευρώ στο σούπερ μάρκετ. Συγγνώμη κυρία μου, 87 και 83. Και εσύ πού το ξέρεις? Coffee's Market κυρία μου. Τους πουλάς? Φυσικά, έτοιμους όσους έχω. Ορίστε. Αγάπη μου, κλείσε. Βρήκα τον άνθρωπό μου. Παίρνω τους καφέδες σπίτι.